Κύριε Γερνή. Χαμήλος έτοιμο. Μην το σταματήσεις, άστο. Χαμήλος έτοιμο. Λιγάκι τα μπροστινά. Κι άλλο. Εκεί είσαι. Ωραία, χαλαρό τρέξιμο μέχρι μένα, σιγά σιγά μέχρι μένα, πάμε, χαλαρό τρέξιμο. Τι αναπλέον. Έλα πάμε, σε γωνία πάμε. Να διαβάσω το τέτοιο. Έχει κάρτα, τι κάρτα θέλει. Τα γράφω μέσα. Αν θέλει συγκεκριμένα κάποια χωρητικότητα ή θέλει συγκεκριμένο φορμάτ. Τι είναι η μπαταρία. Τι είναι άδεια. Τελειώνει. Εδώ έχουμε ρεύμα. Πολλά βολ. Τι έκανα, παίρνω την μπαλαντίδα μαζί. Τι θα μας γερνάσει. Γιατί όμως. Να κλείστο να βγάλει το δισκάκι. Άστο να κάνει το disk access και όλα αυτά. Να είναι έτοιμο. Αυτό και το γράφει τώρα. Το τερματίζει. Πάτησε το να ανοίξει. Το σταμάτησε. Ναι, εντάξει, είναι μια χαρά. Τώρα βγάλει το. Ζήστε δηλαδή, μια χαρά. Εσύ αυτό το βάλα... Και τώρα το πρωί το έβαλα. Δεν γέμιζα, δηλαδή δεν λάμπα και τι τέλειο. Πρέπει να σου καταναλώνει πολύ μπαταρία η κάμερα. Ωστόσο το κάνω αυτό. Κράτα. Τι εννοείς πολύ μπαταρία η κάμερα. Πρέπει να σου καταναλώνει πολύ μπαταρία η κάμερα. Αυτό υποτίθεται ότι αυτή είναι η μπαταρία. Είναι καινούργια. Άμα η μηχανή αυτή εδώ έχει πάθει κάποια βλάβη που σου καταναλώνει πολύ μπαταρία. Αγγελφάει πολύ τρελή ποσότητα. Την ώρα που σου κάνει όλες τις ιστορίες. Ναι. Ωραία. Ευχαριστώ για το τρίκο, Τελειώ, στοιχήσουμε. Στήσαμε εδώ τρίποδα τα πάντα, Ναι. Βάζε κομπλάν. Τελειώ. Ξεκινήσουμε γιατί δεν έχουμε χρόνο. Εγώ μπορώ να κάνω και τον γιατρό, άμα θέλετε. Ακόμα δεν τα έχεις εδώ. Για πες όμως, δεν τραβάει τώρα. Κανονικά. Τώρα τραβάει. Αυτό γιατί μιλάω. Ναι, δεν πειράζει, μιλά. Για πες. Από εδώ πάνω, σταματάς. Ναι, από το μεγάλο σταματάς. Κανονικότατο. Χωρητικότητα, δεν έχουμε πρόβλημα. Γράφει... Zoom από εδώ. Δεν κάνει, δυστυχώς. Όταν γράφεις βίντεο δεν γράφει. Α, είναι στη φωτογραφία. Έχει πόσο λέει, 50 λεπτά. 50. Ναι, να τραβήξεις. Σβήστο τότε, να το βάλουμε μόλις ξεκινήσουμε. Δεν νομίζω, θα φτάσει. 50 λεπτά. Μια ώρα δεν παίζουμε. Όχι μια ώρα, 25, 20 και 20, 15 και 15, 20. 15 έστω. Πατάς.